Συνήθως εσύ μας περιμένεις. Συνήθως εσύ μας περιμένεις. Αλήθεια λες. Για κάτσουμε εδώ, να πιούμε καφεδάκι. Και ανοίγαν αυτή την πλάκα και το νερό το μέσα εκεί. Δεν πήγαινε από εδώ. Πήγαινε από εκεί, Όχι, εκεί είναι Μύλους εδώ. Αν ανοίξει εκεί και κλείσει την πλάκα εκεί, τότε το πολύ το νερό έρχεται μέσα στο Μύλο. Μέρος. Αυτός το έκανε τώρα εκεί παρακάτω, είναι φεύγει εκτός.
Ότι η απόλαυση του καφέ, μπράβο, αυτός είναι. Πάρε ένα εσύ. Ένα εσύ. Ένα εσύ. Το βάλες? Άρα. Άρα καλλιτέχνη. Η πρώτη βάφτιση έγινε. Άρα καλλιτέχνη. Και δεν βλέπεις Μίτσο, τι κάνουν αυτά εδώ? Καλά είναι να μην τα κάνεις. Για το καλό σου.